Σας ευχαριστώ που εμπιστευτήκατε την υγεία σας στην ομάδα μας και σε εμένα προσωπικά. Ελπίζω το χειρουργείο σας να μην ήταν όσο επώδυνο όσο το φανταζόσασταν. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω όπως ακολουθήσετε τις παρακάτω μεταχειρητικές οδηγίες, ώστε να έχετε ασφαλή και ταχεία ανάρρωση. Η διάρκεια της τοπικής αναισθησίας είναι συνήθως 2 με 4 ώρες. Μετά από αυτό το διάστημα, είναι απολύτως φυσιολογικό να έχετε πόνο στην περιοχή της επέμβασης. Θα συνιστούσα να πάρετε ένα παυσίπονο, για παράδειγμα 1 γραμμάριο παρακεταμόλης, λίγο πριν περάσει η επίδραση του τοπικού αναισθητικού. Σας έχω συνταγογραφήσει μία αντιβιωτική αλυφή, την οποία θα πρέπει να απλώνετε στην περιοχή της επέμβασης 3 φορές την ημέρα για μία εβδομάδα. Πληγή πρέπει να μείνει απολύτως στεγνή σήμερα και θα πρέπει να στεγνώνετε με επιμέλεια πριν την εφαρμογή της αλυφής. Θα συνιστούσα να αφήσετε την πληγή ακάλυπτη, εκτός όταν κάνετε μπάνιο. Οι ακάλυπτες πληγές επουλώνονται γρηγορότερα και με ασφάλεια σε σχέση με αυτές που καλύπτονται με τσιρώτα και γάζες. Για σήμερα, θα συνιστούσα να αποφύγετε κουραστικές εργασίες όπως κάψιμο ή άθληση. Μην καταναλώσετε αλκοόλ σήμερα. Εάν καπνίζετε, αποφύγετε το αυστηρά για μία εβδομάδα. Το κάπνισμα είναι ο νούμερο 1 παράγοντας κινδύνου για καθυστέρηση επούλωσης σε χειρουργικά τραύματα. Ίσως αυτή η μικρή επέμβαση είναι ευκαιρία να κόψετε το κάπνισμα μια και καλή. Εάν ανεβάσετε πυρετό ή παρατηρήσετε δύσοσμη απορροή από την πληγή ή κεπίον, παρακαλώ επικοινωνήστε με την ομάδα μας. Τα ράματα είναι απορροφήσιμα και θα πέσουν μόνα τους σε μερικές μέρες. Και μην ξεχνάτε, για οτιδήποτε χρειαστείτε, η ομάδα μας είναι στη διάθεσή σας. Σας ευχαριστώ.